Κινούμαι συνεχώς και η Πάναφων κινείται μαζί μου. Ένα με μένα, ένα με τη ζωή μου. Είναι η φωνή της γυναίκας μου, το γελάκι της κόρης μου, το OK για τη συμφωνία που περίμενα να κλείσω. Με την Πάναφων ξέρω ότι είμαι μέσα στη ροή της δουλειάς. Ξέρω ότι δεν κρατάω στο χέρι μου ένα απλό κινητό, αλλά ένα τέλειο συνεργάτη. Γιατί η Πάναφων είναι ό,τι περίμενα από την κινητή τηλεφωνία. Είναι η τέλεια επικοινωνία μου με τον κόσμο. Πάναφων, το παν στην επικοινωνία. Το κινητό μου με φέρνει πιο κοντά στους ανθρώπους. Η Πάναφων όμως με δένει μαζί τους. Μου δίνει μια αίσθηση ασφάλειας αλλά και δύναμης μαζί. Η Πάναφων κάνει την καθημερινή μου ζωή πιο εύκολη, πιο ευχάριστη, πιο ζεστή. Η ποιότητα των υπηρεσιών της αγγίζει το τέλειο. Η Πάναφων είναι ό,τι περίμενα από την κινητή τηλεφωνία. Χάρη σε αυτήν ξέρω ότι δεν κρατάω στο χέρι μου ένα απλό κινητό, αλλά μια τέλεια γραμμή επικοινωνίας με τον κόσμο. Πάναφων, το παν στην επικοινωνία.